Στο σημερινό βίντεο θα πάμε στο δάσος να μαζέψουμε σπαράγγια. Είναι μια δραστηριότητα που κάνω μαζί με τον πατέρα μου από τότε που μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα περιγράψουμε, να μάθουμε τις ιδιότητές τους, πώς τα συλλέγουμε και πώς τα μαγειρεύουμε. Ας πάμε λοιπόν να τα γνωρίσουμε. Η άγρια σπαραγγιά έχει ρίζωμα που διακλαδίζεται οριζόντια μέσα στο χώμα και από τους οφθαλμούς του ριζώματος αναπτύσσονται κάθετα τα νέα βλαστάρια που αν αφαιθούν να μεγαλώσουν θα γίνουν θάμνος, αυτό που ονομάζουμε σπαραγκομάνα. Αυτή είναι ένας εγκαθωτός, πολύκλαδος θάμνος ή ένα ρηχόμενο φυτό με ύψος ως 3 μέτρα. Οι βλαστοί φέρνουν μικρά φύλλα μεμβρανώδη, εδώ βέβαια τα βλέπουμε αποξυλωμένα, στις μασχάλες λοιπόν των οποίων αρχίζουν και να αναπτύσσονται κλαδιά. Εδώ πέρα βλέπουμε κάποια κλαδιά και κάποια βελονοειδή όργανα που μοιάζουν σαν φύλλα. Αυτά είναι τα λεγόμενα κλαδόδη, στην ουσία τροποποιημένα κλαδιά που έχουν αναλάβει το ρόλο των φύλλων στη φωτοσύνθεση. Μπροστά μας έχουμε ένα καινούριο βλαστάρι σπαραγγιού. Αυτοί οι σχηματισμοί που βλέπουμε πάνω στο βλαστό είναι στην πραγματικότητα φύλλα, τα οποία στη σπαραγγιά είναι απλά βράκτια, μικρά βράκτια, σαν λέπια. Σε περίπτωση που δεν το μαζέψουμε, από τις μασχάλες τους θα αρχίσουν να βγαίνουν νεαρά πράσινα κλαδιά, όπως αυτά εδώ. Τα άνθη του είναι κυτρινοπράσινα και η καρπή του μαύρες ράγες. Η άνθησή του ξεκινάει τον Αύγουστο και τελειώνει τον Νοέμβριο. Οι βιότοποι του είναι πετρώδεις τοποθεσίες, ευκοδάσι και συχνά βρίσκεται στη βάση παραμελημένων ελαιόδεντρων. Οι νεαροί βλαστοί είναι βρώσιμοι, ομοίοι, βραστοί ή μαγειρεμένοι. Στην οικογένειά μας, όπως θα δούμε και παρακάτω, τα προτιμούμε τηγανιτά με αυγά. Συλλέγονται από Φεβρουάριο ως Μάιο, αλλά μπορούν να βλαστήσουν το φθινόπωρο σε περιοχές που είχαν καεί το προηγούμενο διάστημα το καλοκαίρι. Παρόμοιο τοξικό είδος είναι η αβρονιά. Περισσότερα για αυτήν σε επόμενο βίντεο. Πώς μαζεύουμε τώρα το σπαράγγι? Όπως το λυγίζουμε και ανεβάζουμε τα δάχτυλά μας προς τα πάνω, αυτό από μόνο του θα σπάσει στο σημείο που είναι αφράτο. Αυτό το κομμάτι είναι το οποίο κρατάμε. Το κομμάτι το οποίο απορρίπτουμε είναι σκληρό, οπότε δεν μασχέται. Οι αρχαίοι μας πρόγονοι θεωρούσαν το άγριο σπαράγγι διακοσμητικό φυτό και διότι στόλιζαν τις νύφες στους γάμους με κλαδιά σπαραγγιού. Ήταν από τα αγαπημένα εντέσματά τους και το θεωρούσαν αφροδισιακό. Εξάλλου ήταν αφιερωμένο στη θεά Αφροδίτη. Ένας μύθος λέει ότι Θησέας, αφού του σκότωσε το Σύν τον Πιτιοκάμπτη, αναζήτησε την κόρη του Περιγούνη. Αυτή, από το φόβο της, κρύφθηκε στον ενισμό της Κορίνθου ανάμεσα σε αστιβίδες και άγριες σπαραγγιές, παρακαλώντας τις να την κρύψουνε και ορκιζόταν ότι αυτή δεν θα τις έβλεπτε ποτέ, ούτε θα τις έκαιγε. Ο Θησέας τελικά τη βρήκε και αφού τη διαβεβαίωσε ότι δεν θα την έβλαπτε, γέννησε εξ αυτής τον Μελάνιππο. Γιος του Μελάνιππου ήταν ο Ήοξος, ο οποίος συναπίκησε με τον όρνητο την Καρία, και εξ αυτού επικράτησε οι απόγονοί του, οι Ιοξίδες, να μην καίνουν τους θάμνους αυτούς, αλλά να τους σέβονται και να τους τιμούν. Το σπαράγγι περιέχει 90% νερό και αυτό είναι ένας λόγος που το κάνει ιδιαίτερα αγαπητό στα μυριμήγκια. Οι βλαστοί περιέχουν σακχαρόζη, γλυκόζη και φρουκτόζη. Αυτά τα σάκχαρα απορροφούνται από το ανθρώπινο σώμα και μεταφέρονται στα κύτταρά μας ως πηγή ενέργειας. Τα μέταλλα και τα αιχνοστοιχεία αποτελούνται από νάτριο, κάλιο, ασβέστιο, μαγνήσιο, χαλκό, σίδηρο, μαγκάνιο και ψευδάργυρο. Οι βιταμίνες του αποτελούνται από τη Β9 με 217,3 μικρογραμμάρια ανά 100 γραμμάρια βάρους, την Σ με 25,56 mg, την Ε με 7,5 mg, ολικές τοκοφερόλες με 10,60 mg, ολικές φενόλες με 320,60 mg και ολικά φλαβονοειδή με 31,95 mg. Περιέχει μεγάλες ποσότητες καροτενοειδών, οι οποίες είναι πρόδρομες ουσίες της βιταμίνης Α και δρούν ως εκαθαριστές ελευθέρων οριζών, προστατεύουν τα κύτταρα και ίσως αδρανοποιούν μεταλλαξιογόνες και καρκινογόνες ουσίες. Η επαρκής πρόσληψη καροτενοειδών θεωρείται ότι προλαμβάνει την εκδήλωση καρδιακών παθήσεων και καρκίνου. Το σπαράγγι δρά ως φυσικό διουρητικό, καθιστώντας το ιδιαίτερα καλό για άτομα που πάσχουν από είδημα και υψηλή αρτηριακή πίεση. Βοηθά επίσης στο να ξεπλύνει τις τοξίνες στα νευρά μας και να αποτρέψει τις πέτρες σε αυτά, εκτός αν οι τελευταίες αποτελούνται από άλατα ουρικού οξέως ή αν υπάρχει υπερουρυχαιμία ή ουρική αρθρίτιδα, καθώς τα σπαράγγια είναι πηγή πουρινών, οι οποίες μετατρέπονται σε ουρικό οξύ στο σώμα μας. Η κατανάλωσή τους πρέπει να μετριαστεί σε αυτές τις περιπτώσεις.
Τα άτομα που παίρνουν αντιπικτικά αίματος πρέπει να μιλήσουν με τον γιατρό τους πριν ενσωματώσουν τα σπαράγγια στη διατροφή τους. Το σπαράγγι είναι πλούσιο σε βιταμίνη K που μπορεί να αλληλεπιδράσει με φάρμακα που αραιώνουν το αίμα, όπως η βαρφαρίνη. Ο Αγάπιος ο Μοναχός, Έλληνας λόγιος του 17ου αιώνα, γράφει για τα σπαράγγια ότι κάνουν αίμα, ωφελούν το στομάχι, αυξάνουν το σπέρμα, καθαρίζουν τα νεφρά από την αμμούδα και παβούν τον πόνο τους. Λοιπόν, παιδιά, αφού βάλαμε το λάδι και έκαψε, ρίξαμε τα σπαράγγια μέσα και σιγά σιγά ανακατώνουμε για να μην αρπάξουμε. Σε λίγο θα προσθέσουμε και τα αυγά. Αφού προσθέσαμε τα αυγά, τα ανακατώνουμε για να ενσωματωθούν μαζί με τα σπαράγγια. Ένα άλλο που πρέπει να πούμε είναι, καθώς τα τηγανίζουμε, καλό είναι να έχουμε ξεχωρίσει τα λεπτά τα σπαράγγια από τα χοντρά τα σπαράγγια. Καθότι, όπως καταλαβαίνετε, άμα τα βάλουμε μαζί, τα λεπτά θα καούνε. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Ώρα να τα απολαύσουμε. Ένα δείπνο όπως αυτά που κάνανε οι αρχαίοι μόν πρόγονοι. Πώς φαίνεται? Καλό. Δεν θα το άλλαζα με τίποτα αυτό. Ούτε με κρέας, ούτε με τίποτα. Είναι σε σπέσιο. Εσύ κοίταγε, μην τρως εσύ. Εγώ δεν τρώω γιατί νηστεύω. Σε σχέση με τα καλλιεργούμενα, Καμία σχέση. καμία σχέση. Αυτά είναι τα ωραιότερα. Εκείνα είναι τελείως άνοστα. Ναι. Μπορεί να έχετε παρατηρήσει ότι μετά την κατανάλωση σπαραγγιών, τα όρια σας έχουν μια ιδιαίτερη, λίγο δυσάρεστη οσμή. Αυτό συμβαίνει συνήθως λόγω του μεταβολισμού του σπαραγγικού οξέως, μια μη τοξική ουσία που περιέχει θείο και βρίσκεται μόνο στα σπαράγγια. Ωστόσο, αυτό δεν συμβαίνει σε όλους όσους καταναλώνουν σπαράγγια, αλλά μόνο σε ορισμένους. Ακόμα πιο περίεργο είναι ότι δεν μπορούν όλοι να ανιχνεύσουν τη μυρωδιά των σπαραγγιών, και όσοι μπορούν να ανιχνεύσουν τη μυρωδιά, δεν είναι απαραίτητα αυτοί που την παράγουν. Και τα δύο χαρακτηριστικά φαίνεται να προσδιορίζονται γενετικά. Εσείς λοιπόν που δεν μπορείτε να τα μυρίσετε, έχετε ασπαραγγική ανοσμία. Αλλά μην τρελαίνεστε, δεν μυρίζει σαν κοκοσανέ νούμερο 5 ούτε σαν το Quintaventus, οπότε καλύτερα. Το κεφάλαιο με τα σπαράγγια δεν κλείνει βέβαια εδώ πέρα. Είναι πολλά πράγματα ακόμα που μπορούμε να πούμε. Επιφυλάσσουμε σε ένα μελλοντικό βίντεο να ξαναεπιστρέψω στο κεφάλαιο αυτό. Ως τότε, ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε, να κάνετε like, να αφήσετε κάποιο σχόλιο και να προωθήσετε αυτό το βίντεο στους φίλους σας.